δημοσία δαπάνη από το πρώτο νεκροταφείο. Ό,τι έχω και δεν έχω, θέλω να μοιραστούν τα κοσμήματά μου, να πουληθούν, να μοιραστούν σε φτωχούς. Βλέπανε τα μάτια σου. Μέχρι και τα 85 της χρόνια η Άννα Καλουτά εμφανιζόταν στην τηλεόραση. Έδινε συνεντεύξεις, ξεδίπλωνε τη ζωή της στη σκηνή και το σανίδι. Πραγματικά υπήρξαμε στα νιάτα μας, όπως λένε, όμορφες. Και ευχαριστώ το Θεό που με καλομεγάλωσε. Αχ, έκτακτος είναι. Πολύ μ' αρέσει. Το παιδί θαύμα. Η μεγάλη κυρία του ελληνικού θεάτρου που έκανε την πρώτη της εμφάνιση σε ηλικία 4 ετών με τον θίασο της Μαρίκας Κοτοπούλη. Θρυλικό ήταν το ντουέτο με την αδελφή της Μαρία, τα περίφημα Καλουτάκια, που γνώρισαν τεράστια επιτυχία στο σανίδι αλλά και στο τραγούδι. Η Άννα Καλουτά υπήρξε μοναδική περίπτωση στο μουσικό θέατρο. Πρωταγωνίστησε σε οπερέτες, σε επιθεωρήσεις, γύρισε όλο τον κόσμο. Περίπου 65 διακρίσεις έχω. Δεν έχω από τον τόπο μου. Από την Αθήνα δεν έχω ούτε ένα. Έπρεπε να συμπληρώσω τα 70 χρόνια καριέρας, γιατί ήμουν στο θέατρο από τα πιτσιρίκια που είδαμε εκεί πέρα, για να μου δώσουν την τιμητική σύνταξη. Καλώς τον κύριο καθηγητή. Περάστε. Και άμα τελειώσουν τα νούμερα θα έρθουν και τα κορίτσια να τα πείτε. Η Άννα Καλουτά συμμετείχε σε 14 κινηματογραφικές ταινίες, αλλά αφιέρωσε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής της στο θέατρο, όπου διέπρεψε στην επιθεώρηση δίπλα στον Αυλονίτη, το Σταυρίδη και άλλα ιερά τέρατα της τέχνης και φυσικά το Λάμπρο Κωνσταντάρα. Ζευγάρι και στη ζωή εκτός από τη σκηνή για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Έζησε αρκετά χρόνια, αρκετά καλά και νομίζω ότι ο χρόνος φέρνει πάρα πολύ ωραία. Θα τις αναλάβω εγώ. Εσύ? Μάλιστα, εγώ. Μεγάλη τους αγάπη το θέατρο με το όνομά τους στην οδό Πατησίων στην Κυψέλη, το οποίο όμως έχασαν πριν από αρκετά χρόνια. Ο Δήμαρχος Αθηναίων, ως ελάχιστη ένδειξη αναγνώρισης και προσφοράς, μετονόμασε τον πολυχώρο του Νέου Κόσμου σε πολυχώρο Άννας και Μαρίας Καλουτά. Αυτό το νέο ίσως περίμενε και τώρα ίσως να λέει τα καλά μαντάτα στη Μαρία. Η κηδεία της Άννας Καλουτά θα τελεστεί δημοσία δαπάνη από το Υπουργείο Πολιτισμού την ερχόμενη Τρίτη στις 3 το απόγευμα στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Μια σπουδαία ηθοποιός η Άννα Καλουτά που μιλούσε ως τα τελευταία της χρόνια σε πολύ μεγάλη ηλικία. Είδαμε στο ρεπορτάζ αποσπάσματα από τις συνεντεύξεις που είχε δώσει σε 2 εκπομπές του Μέγκα, την εκπομπή Μαζί στον Εμίλιο Λιάτσο και στην εκπομπή Σήμερα με την Άννα στην Άννα Παναγιωταρέα. Τώρα, τη μνήμη του